σας, γράφουμε. Ένα ρεπορτάζ για τον Μουστάφα ήρθαμε να κάνουμε. Θέλω να καταρχάς βλέπετε Μουστάφα. Φυσικά και βλέπω Μουστάφα. Ωραία. Για πείτε μας τη γνώμη σας πρώτα για τον Μουστάφα. Είναι, πιστεύω, από τα καλύτερα έργα που έχω δει. Έχω δει όλο τον πρώτο κύκλο, 2 φορές να σας πω. Περιμένω να βγει τώρα ο δεύτερος που έχω ακούσει ότι θα είναι πολύ συγκλονιστικός. Έχετε πολλή αγωνία, έτσι. Δεν μπορώ να κοιμηθώ τα βράδια. Τι περιμένετε να γίνει, για πείτε μου στο δεύτερο κύκλο, τι περιμένετε να γίνει. Δεν ξέρω, είναι απρόοπτα όλα τα γεγονότα. Δεν ξέρω. Έχετε πολλή αγωνία, έτσι. Δεν μπορώ, ναι. Δεν μπορεί. Περιμένω να ξαναδώ το Big Smoke πάρα πολύ. Το Big Smoke, σας αρέσει ο Big Smoke? Πάρα πολύ. Ειδικά η είσοδος του ήταν τρομερή. Η είσοδος του Big Smoke ήταν πολύ καλή. Ναι, πάρα πολύ καλή. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σου φίλε. Γεια σου. Είμαστε από τον Μουστάφα, ήρθαμε για ρεπορτάζ. Πες μου, έχεις δει Μουστάφα, έτσι? Έχω δει, φίλε, μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι το πιο ωραίο πράγμα που υπάρχει. Περιμένουμε τώρα να βγει η δεύτερη σεζόν. Αγαπάμε Μουστάφα, φίλε. Θέλω τη γνώμη σου, την ταπεινή γνώμη σου για τον Μουστάφα. Είναι το πιο ωραίο πράγμα που έχει βγει. Το πιο ωραίο πράγμα που έχει βγει. Ποιο θα προτιμούσες, Μουστάφα ή James Bond? Ποιο? Μουστάφα ή James Bond? Μουστάφα, φίλε. Μουστάφα, έτσι μπράβο. υπάρχει Τι άλλο. περιμένεις να γίνει? Πες μου τι περιμένεις να γίνει. Περιμένω να πέσει περισσότερη δράση. Περισσότερη δράση. Ενέργεια, περισσότερη τα πάντα. Αυτό θέλουν οι Μουστάφα fans. Δράση και ενέργεια. Ποιος σου άρεσε περισσότερο το Μουστάφα? Ο Σμόλ. Ο Σμόλ, μπράβο. Μια δήλωση. Είμαστε από το Μουστάφα, ήρθαμε για ρεπορτάζ του Μουστάφα. Πες μας τι περιμένετε στην επόμενη σεζόν. Καταρχάς την έχετε δει την πρώτη σεζόν. Ναι, την έχω δει όλη την πρώτη σεζόν. Και τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Ναι. Μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν ενδιαφέρον βασικά, είχε ενδιαφέρον. Περιμένω να με ανυπομονησία την επόμενη. Τι σου άρεσε περισσότερο, τι θες από το Μουστάφα, τι περιμένεις? Τι περιμένω. Περιμένω λίγο ακόμα δράση. Περιμένεις ανατροπές στη δράση. Ναι, περιμένω ανατροπές στην πλοκή. Στην πλοκή, ναι. Αυτό και περισσότερο αίμα. Δράση και ενέργεια. Το αρέσει το αίμα. Ναι. Μπράβο. Ευχαριστούμε φίλε. πολύ, κύριε. Ήρθαμε για ρεπορτάζ από τον Μουστάφα. Θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας για τον Μουστάφα. Πολύ καλό έργο, το βλέπω κάθε βράδυ στις 9. Φίλε, είμαστε από τον Μουστάφα, ήρθαμε μια συνέντευξη. Για πες μου, έχεις δει Μουστάφα, έτσι? Έχω δει. Έχει δει Μουστάφα. Και για πες μου, τι σου άρεσε? Μου άρεσαν εκεί σκοτωμοί, ξέρεις, τα ξύλα και αυτά. Και εντάξει, τα αίματα ή τα γαμάτα. Αυτά είναι, ναι. Τι περιμένεις να δεις τον Μουστάφα, περισσότερη δράση και έτσι? Περισσότερη δράση, γαμίς και τα πάντα όλα. Αυτά είναι. Να σου πω φίλε, για πες, τίποτα άλλο για τον Μουστάφα. Εντάξει, πήγα πέρυσι για τη Σιόν, τώρα δεν ξέρω αν θα μου πάω. Ο αγαπημένος ήρωας? Τον Σαλιέρη. Τον Σαλιέρη. Ευχαριστούμε φίλε, να είσαι καλά. أنكم تسيرون ضد التيار الذي تسير فيه الحركات الإسلامية الأخرى؟ الحمد لله. نعتقد أن الجهاد فرض عين اليوم على الأمة، ولكن ينبغي التفريق بين الحكم وبين القدرة على القيام به. ففي أي بلد توفرت المقومات اللازمة من العدد والعدة فما يلزم. Wir wollen nicht lieben und wollen nicht spenden. Ich habe deshalb es abgelehnt, jemals vor dieses Volk hinzutreten und billige Versprechungen zu geben. In uns selbst allein liegt die Zukunft des deutschen Volkes. Wenn wir selbst Como padre me inspira y como presidente su valentía me ha hecho recordar que ningún obstáculo es muy grande, ningún camino muy largo.